Γεια σας παιδιά, είμαι πραγματικά πάρα πολύ συγγνώμη που δεν πρόλαβα να σας δείξω όλο το βίντεο, γιατί παιδιά δεν μπορούσα, δεν έφτανε ο χρόνος, οπότε το συνεχίζω με άλλο σε άλλο ένα βιντεάκι που όπως βλέπετε είναι. Έχουμε το Pineapple Passion Fruit. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι είναι Passion Fruit. Και έχω σπάσει το χέρι μου. Γι' αυτό, αν θέλετε να με στηρίξετε, κάντε ένα like και μία εγγραφή. Να επενθυμίσω ότι έχουμε ήδη δοκιμάσει το Raspberry Lemon. Μου πήρε 10 λεπτά για να φύγει ξύνη, ήταν πολύ ξινό. Και το Banana Blueberry. Αυτό μου πήρε μόνο 5, ήταν πολύ καλό. Το περίμενα πιο ξινό. Αλλά παιδιά, έρθει η στιγμή που όλοι περιμένατε. Κυρίες, κύριοι, παιδιά, όλοι όμως περιμένετε να δοκιμάσω αυτήν εδώ την καραμελίτσα. Αυτή την καραμέλα που μπορεί να μου αλλάξει μέχρι και τη γεύση. Δηλαδή, μου άρεσε φράουλα, μπορεί να μην μου αρέσει μετά από αυτό. Δεν μ' άρεσε, ήταν το αγαπημένο μου φρούτο το πεπόνι, μπορεί να το μισήσω. Παιδιά, δεν θέλω να το δοκιμάσω. Γιατί από το σακουλάκι είναι τρομακτικό. Αλλά, να το κάνω μόνο για σας. Πάμε να την ανοίξουμε λοιπόν. Να το παιδιά, το καραμελάκι. Εδώ πέρα δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι πολύ κίτρινη. Αυτή εδώ η καραμέλα λοιπόν παιδιά μπορεί και να μου αλλάξει τη γεύση. Παιδιά, φοβάμαι να το δοκιμάσω. Σας το ξαναλέω και το ξαναλέω. Αλλά παιδιά, πραγματικά η όψη αν τη δεις από κοντά είναι τρομακτική. Τώρα εσείς το βλέπετε από την κάμερα, αλλά από την πραγματικότητα είναι φαίνεται πολύ πιο ξινή και είναι και πολύ πιο κίτρινη. Λοιπόν, θα το δοκιμάσω. Κάντε like σε 3, 2, 1, πάμε. Αχ, είναι πάρα πολύ ξινή. Περίμενα 5 λεπτά για να δω αν θα φύγει η ξυνήλα. Έχουν περάσει παιδιά 5 λεπτά. Έχει φύγει η ξυνήλα. Περιμένω άλλα 5. Πέρασαν άλλα 5 λεπτά. Γιατί δεν έχει φύγει η ξυνήλα. Άλλα 5, πάμε. Πέρασαν άλλα 5 παιδιά λεπτά. Αρχίζει πολύ λίγο να φεύγει. Είμαστε σε 20 λεπτά και δεν έχει τελειώσει. Πάμε άλλα 5. Παιδιά, αρχίζει να φεύγει, αρχίζει να νιώθω τον ανανά. Και λίγο το passion fruit, δεν ξέρω όμως τι είναι. Πάω να κάνω την πάω πριν να το δαγκώσω. 3, 2, 1, ακούστε ASMR. Παιδιά, είναι πολύ ξινή. Έχει αυτή το υγρό, είναι πολύ ξινό. Πάντως το έκανα. Challenge approved. Bye!